Ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης έγραφε στα απομνημονεύματά του: «Εμείς δεν κάναμε συμβιβασμό με τους Τούρκους. Άλλους σκότωσαν, άλλους σκλάβωσαν, κι άλλοι όπως εμείς μείναμε ελεύθεροι από γενιά σε γενιά. Ο βασιλιάς μας, ο Κωνσταντίνος Παλαιολόγος, σκοτώθηκε, δεν έκανε καμιά συνθήκη με τους Τούρκους. Η φρουρά του είναι οι κλέφτες, και τα φρούρια, η Μάνη, το Σούλι και τα βουνά». Μετά από 8 ώρες ταξίδι από τον Κίσαμο Χανίων, έφτασα στη Μάνη στο Γήθιο. Λοιπόν, πάμε τώρα να κατηφορήσουμε προς τα κάτω, να κάνουμε το γύρο της Μάνης. Για σήμερα έχω κλείσει δωμάτιο στον Κότρονα. Η ώρα είναι 4 παρά 5. Οπότε δεν έχουμε πάρα πολύ μπροστά για τη σημερινή μέρα. Θα περάσω πρώτα από μια παραλία που λέγεται Σκουτάρι και μετά θα πάμε Κότρονα. Το Σκουτάρι έχει πολύ ενδιαφέρουσα ιστορία. Υπομονή και θα την πούμε αργότερα. Λοιπόν, αυτή είναι η παραλία. Αμμώδης. Δεν τρελαινόμενα από την αλήθεια τώρα να κάτσω να ξετηθώ, να βάλω μαγιό και τα λοιπά. Ένα ταβερνάκι έχει εδώ πέρα. Το σκέφτομαι αν θα κάτσω να φάω ή αν θα συνεχίσω για Κότρονα. Τελικά συνέχισα, μιας και δεν είχα πολλές ώρες μπροστά μου μέχρι τη Δύση. Η Μάνη δεν είναι στον ίδιο βαθμό τουριστική όπως η Κρήτη, έτσι το δωμάτιο στον Κότρονα ήταν η μοναδική μου επιλογή στα χρήματα και στην τοποθεσία που ήθελα. Καλώς ορίσατε στην προσηλιακή Μάνη. Προς τον ήλιο δηλαδή. Να πούμε ότι η Μάνη πια χωρίζεται διοικητικά στη Λακωνική και στη Μεσσηνιακή Μάνη. Αυτό έγινε την εποχή της διακυβέρνησης του Ιωάννη Μεταξά, ο οποίος λέγεται το έκανε επίτηδες για να την αποδυναμώσει, να σπάσει το ενιαίο της, γιατί η Μάνη πάντα αντιστεκόταν εν πάση περιπτώσει σε κάθε μορφή κεντρικής εξουσίας και με αυτόν τον τρόπο προσπάθησε να την αποδυναμώσει. 40 χιλιόμετρα από το Γήθιο είναι ο Κότρονας, που είναι το μεγαλύτερο παραθαλάσσιο χωριό της Ανατολικής Μάνης. Φαίνεται πολύ όμορφο μέρος. Για πάμε να το δούμε και από κοντά. Καταρχήν πάω να βρω το δωμάτιο. Τι δωμάτιο? Ολόκληρο σπίτι πρέπει να είναι από ό,τι είδα. Να αφήσω τα πραγματάκια μου, να βάλω το μαγιό και να βγούμε την ησυχία μου. Λοιπόν, και αφού βρήκαμε και την κάρτα για τα φώτα, είναι κάπως έτσι. Και η ιδιαιτερότητά του είναι ότι το κουζινάκι είναι ξεχωριστά έξω και πάνω. Λοιπόν, τακτοποίησα τα πράγματα, ήρθε η ώρα για μπανάκι. Ήρθα σε μια παραλία που μου κίνησε το ενδιαφέρον, που λέγεται παραλία Σκοπά ή διπλή παραλία. Είναι μια μικρή χερσόνησος που ενώνεται με τη στεριά με μια μικρή λωρίδα από βότσαλα. Και το απόλυτα σουρεαλιστικό, ένας βελουτέ καναπές κάτω από μια ελιά.
Μετά από μία βουτιά και μετά από μία πίτσα, όπου δεν ξέρω τι ενδιαφέρον θα μπορούσε να είχε να με βλέπατε να τρώω, τελείωσε έτσι στον Κότρονα η πρώτη μισή μέρα στη Μάνη. Χτες ήρθαμε το πρωί από την Κρήτη, φτάσαμε στο Γήθιο νωρίς το απογευματάκι, καταβήκαμε προς τα κάτω, περάσαμε πρώτα από Σκουτάρι που ήταν η πρώτη παραλία και μετά ήρθαμε στον Κότρονα όπου διανυκτέρευσα. Σήμερα θα ξεκινήσουμε, θα πάμε προς τα κάτω να πάμε στο Τέναρο και θα αρχίσουμε να ανηφορίζουμε προς τα πάνω. Έτσι έχει το πρόγραμμα. Ο Κότρονας είναι το μεγαλύτερο χωριό της Ανατολικής Μάνης και διάβασα κάτι πολύ ενδιαφέρον για το χωριό που περάσαμε πριν, το Σκουτάρι, το οποίο λέει ιδρύθηκε το 1453 από πρόσφυγες Κωνσταντινούπολης. Τον ίδιο χρόνο της άλωσης, κάποιους μήνες μετά, κατεβήκαν άνθρωποι από την Κωνσταντινούπολη από μια συνοικία της που λεγόταν Σκουτάρι και ιδρύσαν το χωριό το αντίστοιχο εδώ πέρα, όπου Σκουτάρι σημαίνει ασπίδα. Σήμερα και τις επόμενες μέρες στη Μάνη θα έχει πολύ ζέστη, οπότε δεν ακολούθησα τη γνωστή αμφίεση που είχα στην Κρήτη μπουφάν μηχανής και από κάτω μαγιό. Άλλωστε δεν νομίζω και οι Μανιάτες ότι είναι τόσο φιλελεύθεροι σαν τους Κρητικούς, είναι σίγουρα πιο συντηρητικοί, δεν νομίζω να εκτιμούσαν τέτοια ομορφιά. Τώρα εσείς από την κάμερα δεν μπορείτε να το δείτε 100%, αλλά έχει πάρει ένα σημείχρωμα η θάλασσα ακριβώς στα αριστερά μου. Μαγικά. Σε αυτό το σημείο έκανα μία παράκαμψη για να δω μια όμορφη παραλία, το Άμπελο, την οποία δεν θα δείτε γιατί δεν πατήθηκε το ρεκ της κάμερας. Να ξέρατε γενικά πόσα πλάνα έχουν χαθεί, έτσι. Έκανα μια στάση εδώ πέρα για να σας δείξω τα σπίτια, να δείτε πώς χτίζανε και πού χτίζανε οι άνθρωποι. Στην κυριολεξία ετοφολιές. Και ο οδηγός μου βέβαια σε αυτό το ταξίδι, αυτό το κακόμοιρο που το έχω φορτωμένο πάντα σαν μουλάρι και σκαρφαλώνουμε. Εδώ περνάμε από ένα μέρος που λέγεται Λάγια. Όπως σε όλη τη Μάνη, έτσι και στη Λάγια, η οργάνωση της κοινωνίας ήταν σε πατριές, όπου η κάθε μία είχε τον πύργο και την εκκλησία της. Από τη Λάγια καταγόταν και η Αλίκη Βουγιουκλάκη. Λίγη ώρα αργότερα, οδηγώντας μέσα σε δυνατούς ανέμους, ήμουν έτοιμος να αντικρίσω το Τέναρο από ψηλά. Εντάξει, τι να πρωτοτραβήξω εγώ εδώ πέρα, πρέπει να έχω την κάμερα συνέχεια ανοιχτή. Το ακροτήριο Τέναρο είναι το νοτιότερο σημείο της ηπειρωτικής Ελλάδας, σημαντικό μέρος της αρχαιότητας και ορμητήριο πειρατών κατά το Μεσαίωνα. Φανταστικό. Το σημείο που πάμε είναι η τρίτη πύλη του Άδη για τους αρχαίους. Είναι το σημείο από το οποίο κατέβηκε ο Ηρακλής και νίκησε τον Κέρβερο. Φτάνουμε. Εδώ σε αυτό το μικρό κόλπο που κατεβαίνω, δεν πάει παραπέρα δρόμος, εδώ πέρα κάπου είναι οι πύλες του Άδη. Σύμφωνα με τους αρχαίους, οι πύλες του Άδη ήταν τρεις. Η μία στον Αχαίροντα ποταμό στην Ήπειρο, η δεύτερη στη Φρυγία, στη σημερινή Τουρκία και η τρίτη εδώ. Στο σημείο υπάρχει μια βραχοσπηλιά που δεν δείχνει όμως να συνεχίζει, τουλάχιστον στη σημερινή εποχή. Τώρα θα μου πεις, οι αρχαίοι είχαν τρεις πύλες στον Άδη, εμείς λέμε δύο πόρτες έχει ζωή. Κάπου δεν κολλάει. Ακριβώς από πάνω έχει αυτό που από ό,τι διάβασα είναι ένα νεκρομαντίο. Τα νεκρομαντία είναι χώριο που οι αρχαίοι προσπαθούσαν να επικοινωνήσουν με τους νεκρούς. Προσπαθούσαν να επικοινωνήσουν με τους νεκρούς γιατί θέλαν να μάθουν το μέλλον ή έστω κάποια κρυφή γνώση. Και πάντα συνηθιζόταν να αφήνουν κάτι, γι' αυτό και αυτός ο χαμός σήμερα. Να προσπαθήσω κι εγώ να επικοινωνήσω. Μπα, νομίζω δεν έχω όρεξη να επικοινωνήσω με κανέναν νεκρό.
Κάπου από εκεί πρέπει να είναι το μονοπάτι που οδηγεί στην άκρη, στη μύτη του Τέναρου, στο φάρο. Αλλά είναι λέει κανένα 40 λεπτό να πας και άλλο τόσο να γυρίσεις. Κάτω από αυτόν τον ήλιο δεν υπάρχει περίπτωση να το κάνω. Άντε το πολύ να φτάσω μέχρι αυτή τη μικρή μύτη που βλέπω μπροστά μου. Στο δρόμο μου για τη μύτη έχει και αυτή την παραλία, οπότε σίγουρα θα την κάνω τη βουτιά. Η βουτιά σε αυτό το σημείο, μαζί με μια φορά στην Αμοργό πριν πολλά χρόνια, έγινε στα πιο διαυγή νερά που έχω βρεθεί. Μόλις βγήκα από τη θάλασσα, παρατήρησα λίγο παραδίπλα κάτι άλλο ενδιαφέρον. Και έχει κι άλλη μια κατασκευή στο σημείο που είμαι τώρα. Έχει ένα ψηφιδωτό στο κέντρο. Το ψηφιδωτό αυτό ονομάζεται Άστρο της Αριάς και βρίσκεται δίπλα στην ομώνυμη παραλία. Στο χώρο υπήρχαν ρωμαϊκά λουτρά του 1ου αιώνα μετά Χριστόν που λειτουργούσαν με τη συλλογή των νερών της βροχής. Στην ευρύτερη περιοχή υπήρχε λιμάνι από τα χρόνια της αρχαιότητας και ναύσταθμος κατά τα χρόνια της ρωμαϊκής κυριαρχίας. Είναι λυπηρό ότι ο χώρος είναι εντελώς παραμελημένος και απροστάτευτος. Με αυτά και με αυτά πέρασα αρκετή ώρα στην περιοχή, αλλά σίγουρα άξιζε. Ωραία, να συνεχίσουμε. Καλά, εντάξει. Καλά, εντάξει. Αυτά, κυρίες και κύριοι. 10 λεπτά αργότερα έφτασα στη Βάθια. Αυτή είναι η Βάθια. Ίσως η πιο χαρακτηριστική περίπτωση όπου μπορούμε να δούμε πώς ήταν τα πυργόσπιτα. Πολύ μικρά παράθυρα, τα οποία τα χρησιμοποιούσαν σαν πολεμίστρες. Πολλά από αυτά είχαν και ζεματίστρα πάνω από την κύρια είσοδο και τα σπίτια ήταν κοντά μεταξύ τους, ούτως ώστε να προστατεύει το ένα το άλλο, και έτσι δημιουργούσαν ένα απόρθητο τείχος. Τα περισσότερα κτίσματα είναι μεταξύ του 1840 και του 1900, με 5 από αυτά να χρονολογούνται πριν από την Επανάσταση του 1821. Έχω μια θεωρία δικιά μου, τελείως, η οποία δεν στηρίζεται επιστημονικά πουθενά, απλά σαν αίσθηση. Πιστεύω ότι τα μέρη ορίζουν τους ανθρώπους, δηλαδή μορφολογικά, κλιματολογικά και πιθανόν και με άλλους παράγοντες, τους οποίους αυτή τη στιγμή με την επιστήμη όπως είναι σήμερα δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε. Νομίζω ότι καθοριστικά τα μέρη διαμορφώνουν τους ανθρώπους, εννοώ και μορφολογικά και στο χαρακτήρα και στα πάντα. Δηλαδή πιστεύω ότι με τρόπους που ακόμα δεν γνωρίζουμε, που η σύγχρονη επιστήμη δεν μπορεί να εξηγήσει, γιατί ό,τι θεωρούμε λογικό τώρα μετά από 1000 χρόνια θα το κοροϊδεύουμε. Έτσι γίνεται με την εξέλιξη. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε ποτέ τη φύση 100%. Δεν νομίζω ότι θα γίνει αυτό ποτέ. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να πω είναι ότι αν πάρεις 1000 Αθηναίους από το Παγκράτη και τους πας έξω από τη Στοκχόλμη και τους κλείσεις σε ένα μέρος με τείχο γύρω-γύρω και δεν τους αφήσεις να αλληλεπιδράσουν με τους κατοίκους και θα τους αφήσεις για ικανό χρονικό διάστημα, δεν ξέρω πώς θα είναι αυτό, μπορεί να είναι χιλιάδες χρόνια. Άμα ανοίξεις την πύλη θα βρεις μέσα Σουηδούς κανονικά, με χαρακτηριστικά Σουηδών. Καταλαβαίνω ότι αυτό που λέω δεν έχει καμία λογική με τη σύγχρονη επιστήμη και δεν στηρίζεται πουθενά, αλλά απλά σαν αίσθηση πιστεύω κάτι τέτοιο. Και για να το πάω ένα βήμα ακόμα παραπάνω, επειδή η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία κάθε γωνιά της είναι διαφορετική, δηλαδή άλλο είναι εδώ, άλλο είναι η Χαλκιδική, άλλο είναι η ορεινή Αρκαδία, άλλο είναι το Ιόνιο, άλλο είναι οι Κυκλάδες, και μη συνεχίζω τώρα να λέω όλη την Ελλάδα. Γι' αυτό και σε κάθε γωνιά της Ελλάδας οι άνθρωποι έχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά, ιδίως το χαρακτήρα τους. Και πιστεύω ότι αυτός είναι ο λόγος που από την αρχαιότητα τρογόμαστε. Επειδή σε κάθε γωνιά είμαστε διαφορετικοί. Αρκετά με τις θεωρίες όμως τώρα, πάμε να δούμε το γύρο λιμένα.
Χερολιμένας ή αλλιώς Ιερός Λιμένας. Ορμητήριο για τους μανιάτες πειρατές στην Οθωμανική περίοδο, ενώ μετά την ίδρυση του νέου ελληνικού κράτους έγινε σπουδαίο αλλιευτικό κέντρο. Που να το φανταζόντουσαν οι πειρατές που εφορμούσαν από εδώ, ότι το μέρος μετά από χρόνια θα είχε ταβέρνες, καφετέριες και δωμάτια. Σαφώς και καλύτερα τα δωμάτια από τους πειρατές, εδώ που τα λέμε. Ξαναφεύγουμε τώρα και πάω κοντά στο Δυρό, όπου έχω βρει εκεί δωμάτιο, να αφήσω τα πράγματά μου και να πάμε και καμιά βολτίτσα ακόμα πριν νυχτώσει. Λοιπόν, όπως μπορείτε να καταλάβετε, έχω φτάσει στο δωμάτιο από το γενικό χαμό, τον οποίο υπάρχει, και μου έτυχε κάτι το οποίο δεν μου έχει ξανατύχει ποτέ. Σε όλο το κτίριο είμαι ολομόναχος. Συνειδητοποίησα ότι αφού μου άνοιξαν και μου είπαν πάντοτε να κλειδώνω, έφυγαν και έμεινα ο μοναδικός άνθρωπος στο κτίριο. Αυτό είναι το ισόγειο. Έχει κάποιους κοινόχρηστος χώρος, ας το πούμε. Μια κουζινίτσα. Μου είπε από εδώ πέρα άμα θέλω να παίρνω νερό. Και γενικά, παιδιά, εδώ πέρα δεν είναι κανένας. Ένα βεραντάκι. Πολύ ωραία, δεν λέω να είσαι ολομονάχος. Ίσως και σπούκι να έλεγε κάποιος άλλος. Δηλαδή θα πρέπει να σκεφτώ τώρα τι να κάνω, αν θα πρέπει να βγω τώρα έξω, να πάρω 2-3 βασικά πράγματα. Γιατί αν έρθει το βράδυ και δεν έχω τίποτα, τι θα κάνω εδώ πέρα. Νομίζω αυτό πρέπει να λύσω πρώτα, να δω τι θα κάνω, αν χρειαστώ προμήθειες για το βράδυ, και μετά να δω αν θα γυρίσω κανένα άλλο πλάνο τώρα το απόγευμα. Λοιπόν, τελικά πάμε στην Αρεόπολη να πάρουμε 2-3 απαραίτητα για το βράδυ. Δεν υπάρχει τίποτα εκεί πέρα που μένω. Χαριά λέγεται το μέρος. Και τελικά δεν είναι 1/4, είναι λιγότερο. Είναι ίσως λιγότερο και από 10 λεπτά. Οπότε καλύτερα. Το μηχανάκι θα τα αφήσουμε κάπου εδώ γιατί είναι πεζοδρομημένα μέσα όλα. Την Αρεόπολη, αν θέλετε να κάνετε μια βόλτα στη Μάνη, να πάτε στο λιμένι, να πάτε στο Δυρό, να εξερευνήσετε την περιοχή, μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για βάση, γιατί έχει πολλά δωματιάκια, έχει μαγαζιά, έχει ζωή. Το κέντρο της Αρεόπολης έχει κηρυχθεί διατηρηταίος οικισμός. Στην περιοχή υπάρχουν εμπορικά και τουριστικά καταστήματα, αποτελώντας έτσι ένα τοπικό κέντρο στην περιοχή της Μάνης. Εδώ, στις 17 Μαρτίου του 1821, σηκώθηκε η σημαία που έγραφε πάνω από το σταυρό «Νίκη ή θάνατος» και κάτω «Τάνη επιτάς», την ευχή δηλαδή των μανάδων της Σπάρτης. Έτσι ξεκίνησε η Μάνη πρώτη τον αγώνα της απελευθέρωσης, κάτι που ήταν σύμφωνο και με τους σχεδιασμούς της φιλικής εταιρείας. Κάθε χρόνο, στο μέρος γίνονται εορτασμοί και έρχονται Έλληνες από διάφορα μέρη και ιδιαίτερα από την Κρήτη, με την οποία η Μάνη έχει αδερφική φιλία. Όμορφες εικόνες Ελλήνων που γλεντάνε μαζί, και προσωπικά πιστεύω ότι αν ήμασταν πρώτα Έλληνες και μετά Μανιάτες, πρώτα Έλληνες και μετά Μακεδόνες και πάει λέγοντας, αν βάζαμε δηλαδή τη μεγάλη εικόνα πάνω από το προσωπικό συμφέρον, τότε θα φαινόταν η πραγματική δύναμη αυτού του τόπου.